Καλημέρα στο Βασίλη, τον ξέρω. Ναι, Βασίλη Ξηρά, καλημέρα. Καλημέρα στο Βασίλη Ξηρά. Μας στηρίζει, μας βλέπει. Μας βλέπει, ξέρω είναι τηλεθεατής μας, ο Βασίλης ο Ξηρός. Δεν ξέρουμε που είναι, αλλά και να ξέραμε. Δεν θα το λέγαμε. Δεν θα το λέγαμε. Λοιπόν, Ο Χριστόδουλος, ρε παιδιά. Ο Χριστόδουλος, παιδιά. Ο Χριστόδουλος είναι δεν είναι. Εμείς θέλουμε στο Βασίλη καλησπέρα. το Βασίλη. Εγώ ξέρουμε που είναι ο Χριστόδουλος. Ο Χριστόδουλος δεν είναι έξω ελεύθερος. Βασίλης είναι, μας βλέπουν και οι δύο. Εγώ παλιά τους έδινα ρετσίνες στον Κατερινιώτη. Να ξέρεις. Και το Γεωργιάδη το άλλο παιδάκι. Έχεις δώσει ρετσίνα σε όλη τη 17 μέρη. Σε μιλάω ειλικρινά. Σπυρίνες φωτιάς. Τα μπουκάλια, μισό λεπτό. Εσύ, τα μπουκάλια. Αυτός κρύβει τον Χριστόδουλο, δεν ξέρω. Θα έρθω να πω ξανά. Όχι, δεν υπάρχει τελικά. Λοιπόν, στόπερ, όχι δεξιμπάκ. Πάντα. Στο δεύτερο Επειδή είναι ολοαναθρεμένος. Ολαδοσκατωμένος. Τον είδες. Τον είδες τον ΠΑΟΚ. Τον ΠΑΟΚ σήμερα. Το κάτω κεφάλι μου να δεις τι ανάποδο. Θες να το δεις μήπως. Καμιά θεία σου. Για λέγε. Γρήγορα, γιατί δεν μ' αρέσει να κάνει κοιλιά. Έβγαλες τα παπούτσια σου. Ναι, τα έχω βγάλει τα παπούτσια. το μυρίσαμε, το καταλάβαμε, ρε, το καταλάβαμε. Γιατί πάτησα καφέ. Ναι, το μυρίσαμε, ρε, το μυρίσαμε. Φόρεσε τα. Ναι, όμως φόρεσε τα οπωσδήποτε. Με συγχωρείς. Έχεις φάει παστούρμα. Ναι, όντως. Και εγώ το μύρισα. Τι να σου πω, να σε ξεκυλιάσω να βγάλω. Να πάω να ξεράσω να το βγάλω, ναι, εσύ τα παπούτσια. Να βάλω τα παπούτσια μου. Φόρεστα ρε, πως τι λέει. Να φόρεσα τα παπούτσια μου, βγάλει και εσύ το παστούρμα. Πάρε κανένα εδώ μέσα. Με προσβάλλεις, δηλαδή. Εκεί τι θες να κάνω. Δηλαδή να φοράω παπούτσι, γιατί να τα φοράω. Έχω μάλλον κάτι. Να τα βγάλω και εγώ, να τα βγάλει και ο Άκης, να τα βγάλει ο Άκης και γίνουμε πάρτι εδώ πέρα. Μόλι το πούλο. Εσύ, εδώ ο Τζόρνταν ερχόταν με την πλαστική παντόφλα. εδώ αυτός έβαγε ο Λουκάνικο με πράσινο και ρευότανε και κοντεύαμε να πεθάνουμε. Είναι τότε, εγώ να το βγάλω τον Τζογλουκάνικο, αν δεν το παραδεχόταν. Ναι, δεν βγάζει τα παπούτσια όμως ο άνθρωπος. Τζουμαγιάς, άμα βγάλει και τα παπούτσια. Ναι, δεν βγάζει τα παπούτσια. Είναι η παοξίδικη κάλτσα η άσπρη, η Αμπίντας, που είναι από το πρωτάθλημα που πήραν το τελευταίο. Αμπίντας. Λοιπόν, Το επόμενο παιχνίδι, ελπίζω να αλλάξουν κάποια πράγματα, να μείνει έξω ο Πράνης, να φύγει έξω ο Καρέλης, να μείνουν έξω ο Άντε χάσου ρε μαλάκα, φύγε! ποιο να λέει. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό, πρέπει να μιλήσουμε μετά, εντάξει, έλα. Εσύ 50 χρονών πήγες. Δικαιώνομαι που... Έψιμο, χαμηλά το δημιούργησε πολλά προβλήματα. Εσύ τώρα για τους μαύρους που λέμε. No, πέναλτι είναι ο πάρτι, έτσι είναι αυτά. Άκου το. Δεν πήραν πέναλτι, δεν κερδίσανε. Απλά πράγματα. Εγώ ξέρω ότι χωρίς διαιτησία δεν μπορούνε. Αν και σήμερα τους βοήθησε να πούμε. Να τον Καμαρά τον έκοψε στο 90. Ποιο Καμαρά τον έκοψε. Θα φτάσουμε εκεί. Τελείωσε. Μια ομάδα που χτίζεται τώρα, πώς θα παίξει όμορφη μπάλα τώρα. Κάθε χρόνο χτίζεται. Παίζει ο Ολυμπιακός όμορφη μπάλα τώρα. Ναι, τι παίζει. Παίζει όμορφη μπάλα τώρα ο Ολυμπιακός. Το κάθε χρόνο να δούμε κύπελο. Πονέσανε τα μάτια μας σήμερα με τον Ολυμπιακό. Σήμερα ήτανε από... Έλα. Έλα, εγώ μιλάω ρε. Ναι ρε, εσύ μιλάς. Έλα, Μπελόκηπη, Βασίλης να πούμε. Γεια σου Βασίλη. Τι έγινε ρε, τον Γκαρσία δώσανε ρε. Ναι ρε, τον δώσανε. Εντάξει, κατρακύλα μεγάλη να ξέρεις. Δεν θα φάνε. Αφού λέει οι παοξίδες, πάλι καλά, στάσου λίγο. Άμα δεν φέρει Άγγελο και Γκαρσία μαζί, πρωτάθλημα και κύπρο δεν ξέρω να παίρνουμε. Τέλος, έκλεισε. Και άσε τώρα αυτά που ξέρεις εσύ να πούμε που μας λες για τους Ευρωπαίους προπονητές που μας έλεγες και ξέρω εγώ και τα λοιπά. Ένας άμπαλος είσαι εσύ και δίπλα ο άλλος που τον πληρώνει ο μισθωτός του Σαββίδη, εκείνος ο Τζόρνταν και οι δυο είστε να Και εσύ ένα χαϊβάνι είσαι εκεί πέρα, ένα χαϊβάνι. Γιατί κάτσε ρε φίλε, πώς το λες αυτό. Και εγώ που διαφορώ με τον Τζόρνταν, πώς το λες αυτό. Και εσύ είσαι ένα χαϊβανάκι, ξέρεις και το λες αυτό. Μην ευριάζεσαι. Μίζερος. Μην ευριάζεσαι. Μίζερος μωρέ, Είσαι ένας μίζερος και μισός να πούμε. Άντε τράβω στο χάρτε, μπλιάτ, μπλε, Να κάνω μια ερώτηση. Μην ευριάζεσαι. Μας λες άμπαλους, ωραία. Επειδή δεν θέλουμε τον Αναστασιάδη και τον Γκαρσία στον ΠΑΟΚ, δηλαδή δεν τους πει... Φυσικά εννοείται. Ο καταλληλότερος προπονητής για τον ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή είναι ο Αναστασιάδης. Και ο Γκαρσία χαφ. Ο χαφ, βασικός, δεκάρι. Δεκάρι χαφ ο Γκαρσία. Δεκάρι. Μάλιστα. Από πού είσαι εσύ? Δεξίματα, μπαλιές, τα πάντα όλα να πούμε. Από ποια περιοχή είσαι εσύ? Από Αμπελόκηπους να πούμε. Από Αμπελόκηπους να πούμε, Έχω κάνει έτσι και λέει την ένα περιοχή. τώρα είμαι φτιαγμένος. Ποιο λεωφορείο πάει στους Αμπελόκηπους να πούμε? Ποιο λεωφορείο πάει, 21, 32, 20. Η περιοχή λέγεται Αμπελόκηπη να πούμε. Αμπελόκηπη να πούμε, γιατί με τσεκάρι να δεις αν είμαι αμπελοκηπιώτης. Δεν κάνω πλέον να πούμε από τα Λαμαριά που είσαι άσυτα ρε. Είναι σίγουρο ότι είσαι από δυτική συμπεριοχή να πούμε. Και από μπάλα να πούμε έχεις μεγάλα... Άγρια χαράματα έχει από μπάλα. Άστο να τον άνθρωπο.
Οπότε εσύ στεναχωρέθηκες τώρα. Αυτός είναι μαλαματίνα. Περίμενα τον άνθρωπο. Ό,τι κι αν είναι. Να συνονοηθούμε με τον άνθρωπο. Ό,τι κι αν είναι. Τι φωνάζεις. Έχεις την άποψή του. Δηλαδή εσύ στεναχωρέθηκες που έφυγε ο Γκαρσία. Εγώ δεν γουστάρω να βγάζεις μισθωτούς του Σαββίδη και να μας πουλάνε εδώ πέρα προπαγάνδα. Αυτό το γουστάρω. Άλλο λέω τώρα. Εντάξει. Εγώ λέω τώρα, στεναχωρέθηκες που έφυγε ο Γκαρσία. Εννοείται. Εντάξει, Άκου να σε πω τώρα κάτι, άκου να σε πω. Εγώ δεν συνεχίζω. Άμα θέλω Τζόρνταν. Αποκλείεται πιο Αναστασιάδης να είσαι εσύ από μένα. Πρώτον. Διάβασε όμως τις δηλώσεις του Αναστασιάδη που έκανε προχθές. Τι είπε, τι έκανε. Τι είπε. Ο ΠΑΟΚ είναι στα καλύτερά του. Έχει πρόεδρο, έχει διοίκηση φοβερή και προπονητή πολύ μεγάλο. Και αφήστε τους να κάνουν δουλειά. Από το προηγούμενο το Χαϊβάνι πες. Ποιο είναι Χαϊβάνι ρε. Εσύ είσαι Χαϊβάνι. Άντε μου την Παναγή. Τόσε τη Χαϊβάνι πες. Ποιο είναι Χαϊβάνι ρε. Εσύ είσαι Χαϊβάνι. Άντε μου την Παναγή. Τόσε τη διεύθυνση θα σου τη δείξω εγώ την Παναγή. Εσείς εδώ είμαστε υπόψη. Ωραίο παιχνίδι ήταν, ρε παιδιά. Στοπ! Κανό με ταχύτητα, Θα καλό πάμε ήταν. 3 ώρα πάλι. Θα λέτε μισθάζω. Δεν πειράζει. Επόμενη γραμμή Μέχρι είναι. 5 παίζω εγώ.